Γεια σας, είμαι η Μαριλένα Πατέρα ή αλλιώς The Tidy Guru. Όταν ακούτε πάπλωμα, τι σας έρχεται στο μυαλό? Εμένα πάντως μου έρχονται πολλά. Στα Bed & Bath μπορείτε να ανακαλύψετε μια μεγάλη ποικιλία σε ποιότητες, υφές και χρώματα και όλα αυτά πλένονται στο πλυντήριο. Δείτε εδώ. Πάπλωμα διπλής όψεως Velvet Touch. Μοναδική βελούδινη υφή, υπέροχη αίσθηση στον ύπνο και αν αποφασίσετε να ανανεώσετε το στυλ του κρεβατιού σας, το γυρίζετε από την άλλη. Πάμε να δούμε τώρα κάτι αγαπημένο. Το κουβερτοπάπλωμα Canon Rabbit Fair. Με τέλεια υφή γούνας, προσθέτει πολυτέλεια και απαλότητα, ενώ αναβαθμίζει την αισθητική του χώρου σας. Είναι τόσο ζεστό, σαν να σε τυλίγει χνουδωτή αγκαλιά. Επίσης, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και ως ριχτάρι. Και για τους μπόχο τύπους έχω κάτι τέλειο. Πάπλωμα Non-Iron σε μεγάλη ποικιλία χρωμάτων. 100% βαμβάκι, δεν χρειάζεται σιδέρωμα και προσθέτει μια μοντέρνα και casual chic πινελιά σε κάθε δωμάτιο.